πρόσχομεν. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Διαγενωμένου του Σαββάτου Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, ηγόρασαν αρώματα, την να έλθουν σε αλήψωση των Ιησούν, και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατήλαντος του Ηλίου και έλεγον προς εαυτάς, της αποκυλήσει ημίν των λίθων εκ της θύρας του μνημείου, και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκυλήσε ο λίθος ειν βαρμέγα σφόδρα, και εισελθούσε εις το μνημείον, είδων νεανίσκων κατήμενων εν δεξίης περιβεβλημένων, στολή λευκήν και εξεδαμπήθησαν. Ο δε λέγει αυτές, μη εκδαμπήστε, Ιησούν ζητείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων, η γέρθη ουκ εστιν όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλιπάγεται, είπατε τις μαθητές αυτού και τον Πέτρο, ότι προάγει ημάς στην Γαλιλαίαν, εκεί αυτον όψεστε, καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε έκυγον από του μνημείου, είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης, και ουδέν είπον, εφοβούντο Είναι καράβι. Δόξα Τί Αγία και ομοσίο και ζωοποιό και διαιρέτω τριάδι, πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων.